Λοιπόν, καλώς ορίσατε και στη δεύτερη μέρα του δεύτερου αντιρατσιστικού αντιφασιστικού φεστιβάλ Κορίνθου. Να σας καλωσορίσω, καλώς ήρθατε. Σήμερα έχουμε τη δεύτερη μέρα με συζήτηση θέμα φασιστική... όχι, λάθος. Το δικαίωμα... Ναι, εντάξει, μπερδεύτηκα. Το δικαίωμα σεξουαλική λοιπόν αυτοδιάθεση, η ελληνική περίπτωση. Έχουμε καλέσει τον Γρηγόρη τον Βαλιανάτο, μας έκανε την τιμή και είναι μαζί μας, να μας μιλήσει. Νομίζω ότι οι συστάσεις είναι περιττές. Παρακαλώ τον κύριο Βαλιανάτο να ξεκινήσει. Είμαι έτοιμος για ένα μεγάλο μονόπρατη. Νομίζω ότι σπάνια έχετε ένα ομιλητή. Θα προσπαθήσω να κάνω για την ειρήνη. Οι φωνές μας δεν διαφέρουν πάρα πολύ. Θα το παίξω λεσβία, το έχω κάνει ξανά. Δεν είναι πρόβλημα αυτό. Νομίζω ότι πρέπει να ξεκινήσω ευχαριστώντας κάποιον. Δεν ξέρω ποιος με κάλεσε, ένας Πάνος, αλλά θα ήθελα να σας ευχαριστήσω γιατί δεν το περίμενα. Νομίζω ότι στη ζωή συμβαίνουν μερικά πράγματα. Χαίρομαι που γίνεται η ίδια συζήτηση. Τέτοιες συζητήσεις δεν γίνονται συχνά στη χώρα μου, δυστυχώς, και γι' αυτό είμαστε και έτσι όπως είμαστε. Και επίσης, όταν γίνονται αυτές οι συζητήσεις, δεν καλούν τους ομοφυλόφιλους, γιατί τα ξέρουν οι άλλοι. Εγώ δεν αμφιβάλλω ότι τα ξέρουν. Αυτοί λένε ότι δεν τα ξέρουν. Όταν είναι την ημέρα, τη νύχτα τα μαθαίνουν όλοι. Η ελληνική περίπτωση και η αυτοδιάθεση, νομίζω είναι δύο πάρα πολύ όμορφες λέξεις. Δεν ξέρω πόσο πίσω στο χρόνο θέλετε να πάμε, θα μπορούσα να σας λέω για πολλές ώρες, αλλά νομίζω επειδή για μένα όλη αυτή η δημοσιότητα έχει σχέση και με τη Χρυσή Αυγή, που δυστυχώς για την Ελλάδα έχει γίνει μια κινητήρια δύναμη για διάφορα πράγματα. Αυτό είναι τα χάλια μας. Όταν το σκεφτείς ότι αυτό το τρέχει τώρα ο Δένδιας ή ο άλλος επειδή κολοδάχτυλο. Αυτά είναι πράγματα που πρέπει τις σοβαρές ώρες να τα σκεφτόμαστε δυστυχώς έτσι. Έτσι λοιπόν νομίζω πρέπει να ξεκινήσουμε από τη Χούντα. Διότι υπάρχει πάρα πολλοί κόσμος που δεν ξέρει στην πραγματικότητα τι ήταν η πραγματική Χούντα. Αυτή είναι μια λογοτεχνική και άλλη Χούντα, θα το συζητήσουμε αν θέλετε. Αλλά ας δούμε λίγο τι σημαίνει καταρχήν η κοινωνία της Χούντας και μετά η ομοφυλοφιλία της Χούντας. Δεν υπάρχουν κόμματα. Δεν υπάρχει κοινοβούλιο. Υπάρχει σε κάθε μεγάλη εταιρεία ένας στρατιωτικός επίτροπος. Υπάρχουν λίγα κανάλια γιατί δεν επιτρέπεται να υπάρχουν άλλα. Όπως δεν επιτρέπεται να υπάρχουν κόμματα, δεν υπάρχουν και κανάλια. Υπάρχει λογοκρισία σε όλες τις εκπομπές. Σε όλα τα βιβλία. Σε όλα τα τραγούδια, σε όλα τα φεστιβάλ, σε όλες τις ταινίες, σε όλα τα θέατρα, σε όλες τις εκδηλώσεις. Υπάρχουν βασανιστήρια, υπάρχουν και σήμερα. Υπάρχουν φυλακές, υπάρχουν εξορίες. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν φύγει κυνηγημένοι. Υπάρχουν άνθρωποι που έχουν απολυθεί στα πανεπιστήμια επειδή είναι δημοκρατικοί, ότι ήταν αλλιώς το λέω. Η ντοπιολαϊά, βάζοντας. Αυτή είναι η Χούντα. Τώρα να πούμε σε αυτή τη Χούντα οι αδερφές τι θέση έχουν. Είναι ένα ανέκδοτο που πάει μέσα με τη Χούντα. Για την ιστορία, αν θέλετε, η οργανωμένη ομοφυλοφιλική κοινότητα ξεκινάει έναν Οκτώβρη του 70 περίπου, όταν γίνεται μια συνάντηση του Αγίου Δημητρίου σε ένα σπίτι στην Καλοβρέζα, τότε τη Γιακούδα της Καλοβρέζα, και έρχεται η αστυνομία και τους συλλαμβάνει όλους και τους πάει στον κύριο Λάβα, αν σας λέει κάποιο αυτό το όνομα, και την άλλη μέρα είναι στις εφημερίδες, 30 άνθρωποι, ο έκφυλος, ξέρετε αυτά τα λόγια εθνικά που συνεχίζουν, ποιούτος βέβαια και όλα αυτά. Αυτή τη ηλικία, από το επαγγέλματο του, ο οποίος επιδίδεται σε ακολασίες, βέβαια έτσι είναι πάρα πολύ ωραία λέξη, να μου ξεχάσει ίσως, αλλά χρειάζεται να το κόβω με όμορφο. Και από την άλλη μέρα, βέβαια, ήταν απολυμμένοι από τις δουλειές της, χωρισμένοι από τις οικογένειές τους και στο έλεος του κάθε
Πραγματικά. Αυτή είναι η κουλτούρα της εποχής. Τώρα, ο ομοφυλόφιλος πώς ζει έτσι, πώς ιδιαίτερα. Είχα πριν από 5-6 χρόνια την ευκαιρία να πάω στο Πακιστάν και στο Αφγανιστάν για κάποια μαθήματα που έκανα σε πανεπιστήμια για τα ανθρώπινα δικαιώματα. Και σκεφτόμουν ότι κάπως έτσι πρέπει να είναι οι κοινωνίες αυτές, όπου είναι φύλαρχοι με χαρέμια. Μιλάμε για τους μουσουλμάνους που κόβουν το χέρι όταν κοιτάξεις κλπ. Υπάρχει πορνεία δεκάδες στους δρόμους, τους λέμε και σήμερα, δηλαδή. Τότε γνωρώ. Αλλά δεν το λέμε γιατί είμαστε μουσουλμάνοι και κάνουμε νηστείες, το σεξ με τη γυναίκα, η γυναίκα βγαίνει έξω, δεν βγαίνει αν δεν συνοδεύεται από ένα οστάχρονο και να έχει να ζήτηση τέλος πάντων ένα καβλί για να βρει το δρόμο. Αυτή η πραγματικότητα εκεί, αυτή η πραγματικότητα εδώ, δηλαδή στους σταθμούς του τρένου, εδώ τον έχει καταλήξει, οπότε δεν θα μπορούσε να γίνει τέτοιο, στα λιμάνια, σε αυτά. Και αργότερα, όταν ξεκίνησα κάποια μαγαζιά, στην Πλάκα καταρχήν, ας πούμε, και στην Ομόνια, ήταν οι κλούβες απ' έξω. Και περίμενα όλους τους πελάτες με τη λήξη της διασκέδασης, τους πάρει μέσα όλους στο τμήμα, να τους πούνε δεν τρέπεσαι που εδώ κλπ. Να μην ξανάρθεις, κάθε μέρα στη δουλειά. Κλούβα, σπίτι. Διευκόλυνε λίγο την διακίνηση, αλλά όχι πολύ. Τα τμήματα ήταν το πιο αραιά τότε. Λοιπόν, έχω μια ομάδα από ντόπιους, ανθρώπους από την επαρχία. Ο Λουκάς Θεοδωρακόπουλος είναι ο πιο σημαντικός, ένας φιλόλογος που ζει ακόμα. Ένας άνθρωπος πάρα πολύ αξιόλογος, ένας πολύ συνειδητοποιημένος αριστερός. Ένας άνθρωπος ο οποίος είχε μια σοφή γνώση της ελληνικής γλώσσας, φιλόλογος, και έχει μεταφράσει εκατοντάδες βιβλία από τα πολύ σοβαρά λογοτεχνικά βιβλία της παγκόσμιας λογοτεχνίας, από γαλλικά και αγγλικά. Ένας άνθρωπος ο οποίος δεν ήθελε να μπει στο αστικό σύστημα. Ένας άνθρωπος ο οποίος συναντήθηκε με μια ομάδα φοιτητών από το Μάη του 1968 στο Παρίσι, τον οποίο δυστυχώς Μάη δεν τον ζήσαμε, αλλά τουλάχιστον εκεί ξέραμε κάποια πράγματα. Έκαναν αυτό που λέγονταν τότε ΑΚΟΕ, το ελευθερωτικό κίνημα ομοφυλόφιλων Ελλάδας, γύρω στο 1976. Και βέβαια η αιχμή του τώρα τους, ίσως όπως και σήμερα, μας διευκολύνει, η τραβεστή και η τράπεζα. Ένας νόμος ο οποίος έλεγε εάν περιφέρεσαι στον δρόμο με πρόθεση να ψωνιστείς, πρέπει να σε χώσουμε μέσα. Του είδους από θα σε σκοτώσω να πω για φόνο. Μια τέτοια αναλογία. Έγινε μια κινητοποίηση για την εποχή της πάρα πολύ συγκινητική και μεγάλη. Είχαμε φιλόλογους, πολιτικούς, λογοτέχνες από όλο τον κόσμο που συνηγόρησαν υπέρ της καταδίκησης μιας τέτοιας εκδοχής και σταμάτησε αυτός ο νόμος και ξεκίνησε σιγά σιγά να συζητάμε βέβαια το ΑΚΟΕ και το περιοδικό Αμφί. Ήταν σαφέστατα μια πολιτική κίνηση. Το περιοδικό Αμφί δεν ονομάστηκε Αμφί ούτε από την Αμφιφαία, ούτε από τα Αμφίβια, ούτε από το Αμφιαράιο, αλλά από την αμφισβήτηση. Απλώς έγινε κοντό για να μην είναι πιο σεξι. Και να είναι και αυτό το Αμφί, ξέρετε, οι ομοφυλόφιλοι ξεκίνησαν από Αμφί και μετά έγιναν περί, αντί, επί, από, υπέρ. Μια πολύ αριστερή ομάδα. Και για να καταλάβει, επειδή είμαι σε ένα σχετικό ακροατήριο, συνήθως θα έλεγα να εξηγώ, αλλά εσείς να μου εξηγείτε μάλλον. Είναι άνθρωποι που σου λέει, εμείς δεν θέλουμε να κάνουμε καταστατικό, για δύο λόγους. Εφόσον η κοινωνία δεν μας δέχεται, δεν τη δεχόμαστε κι εμείς. Πολύ σοβαρό. Και το δεύτερο, εφόσον θα πρέπει κάποιοι να είναι κρυφοί με άλλα ονόματα, κάποιοι φανεροί, δημιουργείται μια ομάδα με δύο ταχύτητες και εμείς δεν θέλουμε να απολαμβάνουμε δύο ταχύτητες. Άρα δεν θα έχουμε κοινό. Ούτε καταστατικό, μας ξέρει ο κόσμος, αν δεν μας ξέρει, δεν θα μας μάθει. Σαν ένα υπόγειο στην οδό Ζαλών που έχει τη σημασία η ιστορική συνέχεια της ελληνικής φυλής. Δεν είναι υπόγειο όμως, οπότε δεν κινδυνεύει κανένα να πέσει πιο κάτω, ηθικά δηλαδή. Εκεί ξεκίνησε αυτό το περιοδικό. Μετά βγήκε η Πάολα που ήταν τραβεστή και βέβαια πανώς διαφορετική με το κράξιμό της, που συνεχίζει ακόμα η καημένη, με βάρη με τα κιλά, αλλά εξακολουθεί.
Και σιγά σιγά ακολουθούσε αυτό που έγινε αργότερα, αν θέλετε, επί Πασόκ από την αρχή. Η ξεφτύλα όλης της ανθρωπιστικής ατζέντας και των δικαιωμάτων. Δανειστήκαμε δηλαδή μια ορολογία ανεκρανοχής, είμαστε κι εμείς ανοιχτοί σε όλα, αλλά δεν ασχολούμαστε. Έχετε δικαιώματα κλπ. Αλλά μέχρι εκεί. Δηλαδή δεν υπήρξε απολύτως καμία επίσημη σοβαρή αλλαγή στην Ελλάδα σε τέτοια θέματα. Εκτός βέβαια από την αλλαγή του αστικού δικαίου του 1982, που ήταν μια επανάσταση για την ηχεία, για το πολιτικός γάμος, αν θέλετε, μια μικρή πρόοδο στα γυναικεία θέματα. Εξού και όλες αυτές οι φεμινίστριες που είναι παντού στο Πασόκ και σε άλλα κόμματα. Και υπάρχει όμως μια καθυστέρηση, διότι εντάξει, δεν ζήσαμε την Βούλα, δεν ζήσαμε το Μάη, δεν προλάβαμε αυτή τη διαδικασία που έγινε. Και να πούμε λίγο σε δικά μας βαθύτερα νερά της αριστεράς. Γιατί η αριστερά καταρχήν είναι ένας χώρος που στήριξε. Αυτή είναι η υπόθεση εργασίας. Μεταξύ μας σήμερα που τα λέμε ειλικρινά. Αλλά τα στήριξε με μια διάθεση ενός καλά διοικούμενου ζωολογικού κήπου. Οι καμιλοπαρδάλεις, οι μαϊμούδες, οι ελέφαντες, τα δελφίνια, η Παλαιστίνη, οι Κούρδοι, η Αγκόλα, το ΑΚΟΕ κλπ. Έτσι, δηλαδή δεν είναι τα στελέχη μας, δεν μας απασχολεί μέσα στο κίνημα, αλλά πάμε σε ένα τεχνικό γραφείο, βρίσκουμε τη χώρα που προέρχονται, είναι οι καλύτεροι φίλοι του ανθρώπου, τους βρίσκουμε εκεί ένα σπιτάκι όπως όλα τα άλλα και είναι μέσα. Είμαστε και εμείς χαρούμενοι και αυτοί χαρούμενοι. Έτσι δεν γίνεται δουλειά. Η ρητορική της. Μιλάω για την αριστερά, τώρα είναι εξημερωμένη, επιτέλους, στον τέλος του Κουκουέ και αυτά. Εντάξει. Εκεί, προς τα άλλη, παφίλης μάλλον, είναι πιο εναργής η ηλεκτρική παρουσία. Λοιπόν, είμαστε μαζί σας, όλη η ατζέντα δική μας, διαφορά με δικαίωμα, κλπ. Εντάξει. Και δεν λέω βέβαια ότι η αριστερά μπορούσε να νομοθετήσει, εντάξει, δεν μπορούσε να νομοθετήσει, ούτε να την πει στο Πασόκ. Τουλάχιστον όμως η ίδια θα μπορούσε να έχει μερικές πρωτοβουλίες ώστε το θέμα της ομοφυλοφιλίας, το θέμα της διαφοράς, να ενσωματωθεί στην ατζέντα. Να μην είναι εξωτερικό δελτίο ειδήσεων, δελτίο καιρού. Θα μου πείτε, από να μην υπάρχει δελτίο καιρού, καλύτερα να είναι κάπου. Το κίνημα, αν θέλετε, έχει άλλα προβλήματα, τα οποία όταν τα εξηγήσουμε απλά, νομίζω θα το καταλάβετε κι εσείς. Το Έλληνας. Αρχές της δεκαετίας του 80, μαθαίνουμε όλοι, μόλις είχαμε πάρει τα πάνω μας και είχαν λίγο ανοίξει τα πράγματα, ότι υπάρχει μια άρρωστη των ομοφυλόφιλων, των μαύρων, των οδηγών φορτηγών και των αιτινών, των κατοίκων της Αιτής. Αυτή ήταν η πρώτη βιβλιοθήκη Έλληνες. Τότε καταλαβαίνετε ότι αυτό ήταν κάτι που διέλυσε το κίνημα, ο κόσμος φοβήθηκε πάρα πολύ. Και η αλήθεια είναι ότι το κίνημα το ομοφυλοφιλικό στην Ελλάδα πέρασε την πρώτη τεράστια κρίση του με το πρώτο χτύπημα του AIDS. Καταρχήν πέθαναν οι περισσότεροι, οπότε δεν ζούσε κανένας. Και οι άλλοι τρόμαξαν επειδή μπορεί να ήταν κάποιος. Εδώ υπάρχει μια ευθύνη του κινήματος, το οποίο αν θέλετε, ακόμα και σήμερα που το κίνημα των HIV/AIDS, των ανθρώπων που ασχολούνται, είναι σπουδαίο στην Ελλάδα, η ομοφυλοφιλική κοινότητα έχει πάντα ένα τεράστιο τραύμα από εκείνη την περίοδο, γιατί ήταν σε μια νεαρή ηλικία και δεν μπόρεσε να το αντιμετωπίσει. Ήταν πολύ βαρύ μετά από όλη αυτή την ιστορία να βγεις λίγο, να σκάσεις μύτη στην κοινωνία και ξαφνικά να σου έρθει πραγματικά ο ουρανός του κεφάλι. Και αυτό το θέμα αντιμετωπίστηκε στη χώρα μας ως δουλειά των ομοφυλόφιλων. Και αυτό ήταν μια πάρα πολύ μεγάλη πλάνη. Γιατί σήμερα, 30 χρόνια μετά, μιλάμε για 35 εκατομμύρια ανθρώπους που ζουν με τον HIV, από τους οποίους οι ομοφυλόφιλοι βέβαια είναι 34 εκατομμύρια. Και είναι πολύ αστείο
να σκέφτεται κανείς πόσος χρόνος χάθηκε, πόση πληροφόρηση λάθος έγινε, πόσοι άνθρωποι πήγανε αδιάβαστοι, επειδή δεν τους αφορούσε. Σήμερα δηλαδή που η επιστήμη λέει ότι μάλλον η λύση είναι να δώσουμε σε όλο τον κόσμο φάρμακα, αν κάποιος θέλει να είναι ειλικρινής με το θέμα του AIDS, διαπιστώνει ότι η μόνη ομάδα η οποία διατρέχει πολύ υπαρκτό κίνδυνο, η μόνη ομάδα που δεν ήταν ποτέ στο στόχαστρο και είναι ακριβώς το αντίθετο από αυτό που θέλει ο κόσμος, σήμερα ποια είναι, ποιοι είναι οι άνθρωποι που διαφέρουν το διαδίκτυο. Είναι ένα νέο ζευγάρι που να κάνει παιδιά. Μπορεί να είναι προφυλακτικό. Όλοι οι άλλοι κάτι θα κάνουν. Θα βρουν ένα παιχνίδι, ένα κάτι. Και πώς παίζει η τύχη με εμάς και ίσως εμείς με αυτό. Στη συνέχεια, αν θέλετε, το κίνημα ακολούθησε και αυτό τη φούσκα, την ελληνική. Έτσι γίναμε όλοι lifestyle. Προκρίθηκε από τους ομοφυλόφιλους η πιο διασκεδαστική αδελφή, είναι πνευματώδης, τσαούσα, υπάρχει μια ολόκληρη λογοτεχνία γύρω από αυτά, που θυμίζει παπούτσια συνήθως, αλλά και ξεκίνησε σε περιοδικά αυτού του είδους η κατηγοριοποίηση, πάλι σαν συλλογή από Χρυσόψαρα, οι φυλές της Αθήνας, ή έτσι, έτσι. Και εδώ ξεκινάμε την περιγραφή του προβλήματος, αν θέλετε, σε μια ευρωπαϊκή κοινωνία που θεωρώ ότι έχει 4 πυλώνες. Στη χώρα μας, η νομοθετική εξουσία, τα κόμματα όλα, δεν επιθυμούν να ασχοληθούν με το θέμα. Είναι σαφές ότι δεν επιθυμούν. Σας θυμίζω ότι οποτεδήποτε έφτασε στη Βουλή μια αλλαγή σε θέματα σεξουαλικού προσανατολισμού, ήταν όταν το κόμμα που έκανε την εισήγηση δεν μπορούσε να περάσει τον νόμο. Δηλαδή, κάθε φορά που πας έκανε την πολίτευση, κατεβάζει τον νόμο. Όταν γίνει την κυβέρνηση, τον ξεχνάει. Κάθε φορά που ανεβαίνει ένα άλλο κόμμα. Και η μαλακία της υπόθεσης είναι ότι 2-3 αλλαγές που έχουν γίνει επί της Δημοκρατίας. Την οποία την τραβούσαν από μαλλιά. Δηλαδή, όταν το 1978-2000 είχαν αυτές οι 2 οδηγίες που έλεγαν για την απάλληψη των διακρίσεων, ενώ η ΠΑΣΟΚ, το τρέναρε, είπαν η Ευρωπαϊκή Ένωση θα σας πάω στο Λουξεμβούργο στο δικαστήριο, όταν φτάσαμε μέχρι εκεί, είχε 2 καναμαλείς και κάνει αυτό το 33-4 τον νόμο που ξεκίνησαν να λένε μετά. Παρ' όλα αυτά, η εκπαίδευση δεν περιλαμβάνει τίποτα. Η αγωγή υγεία, σεξουαλική αγωγή, ό,τι το πώς θέλετε πέστε το. Καταρχήν δεν υπάρχει, αλλά αν υπάρχει, όσο πιο κοντά ήταν στην πραγματικότητα, ήταν ένα βιβλίο που είχε γράψει ένας ανεκδίκητος τύπος και έλεγε δεν ήταν ρατσιστικό, αλλά ήταν ως εξής. Η δική μου σεξουαλικότητα ή άλλη σεξουαλικότητα. Πρόβλημα. Το οποίο ήταν πιλωτικό πάντα, γιατί στην Ελλάδα γίνεται πολλές προσπάθειες να εξοικειώσουμε τον κόσμο με το σεξ φαντάζομαι. Έχει αιώνες. Και πάλι, και πάλι, και πάλι. Τι κάνουν οι πιλότες, δηλαδή αυτές οι πτήσεις γύρω από το σεξ, νομίζω ότι είναι μια ιστορία ενδιαφέρουσα. Όμως δεν έχουν βγει συμπεράσματα, προφανώς ο κόσμος στην Ελλάδα δεν κάνει σεξ, δεν μπορούν να βγάλουν διάλογο και δεν υπάρχει. Και κανένα κόμμα δεν θέλει σοβαρά να μιλήσει. Δεν ξέρω αν μπορείτε να συγκρίνετε το πώς αναφέρεται η ομοφυλοφιλία σε συζητήσεις στο Ελληνικό Κοινοβούλιο, ας πούμε. Έτσι. Θα σας έλεγα να τρέξετε στη συζήτηση για το σύμφωνο συμβίωσης. Τι για πολυγαμικές κοινωνίες μας είπανε, κυρίως το λαός έλεγε, γιατί να μην παντρεύονται 4-5. Τι για κατσίκες μας είπαν ότι θα μπορούσαν να παντρεύονται επίσης, να κατσικεύονται, το κάπως το συνδυάζονται. Προσβολές, βρυσίδι, δεν υπάρχει κανένας τρόπος να συζητήσει σοβαρά. Και βέβαια οι υπουργοί, οι οποίοι συζητάνε πούστης, χαριτομενιές, έτσι, όλα. Δεν υπάρχει σοβαρή συζήτηση, δεν χρειάζεται να σοβαρή συζήτηση, αυτά είναι για άλλους. Ο άλλος, αν θέλετε, πυλώνας, είναι ο ρόλος της Εκκλησίας. Ο ρόλος της Εκκλησίας στην Ελλάδα είναι καταλυτικός. Θα νόμιζε κανείς ότι το Βατικανό είναι πιο ισχυρό, αλλά είναι απόλυτο συγκρίσιμο. Αν θέλετε, ο ρόλος του Βατικανού σήμερα στην Εκκλησία δεν έχει καμία σχέση με τον ρόλο του Πατριαρχείου στη Ρώσικη κοινωνία.
Καμία. Τώρα. Και αυτό, αν θέλετε να κάνω μια παρένθεση κακίας, έχει σημασία για την παιδεία των ανθρώπων. Όσο, τι έμεινε από τον αντιρατσισμό και τον διεθνισμό σε αυτές τις χώρες, δείτε τι γίνεται σε αυτές τις πρώην ανατολικές χώρες. Τι γίνεται με τον Νάστης, τι γίνεται με τους νεοναζί, με τους Κίνκερ, είναι μια ενδιαφέρουσα συζήτηση. Τόσο δεν έχει μείνει τίποτα σκεφτικό εκεί, έγιναν και Ρωμανό φάγη, φαντάζομαι ο Πούτιν δεν είχε. Θα κάνω άλλη μια παρένθεση η οποία μας είναι πολύ ενδιαφέρουσα. Θα μπορούσαμε να συγκρίνουμε αυτό το βίντεο στο YouTube που σήμερα θα δούμε το βράδυ όσες πρεσβείες αμερικάνικες έχουν καεί και τι θα μας ξημερώσει από την οργή του Ισλάμ με το Πουσιράιετς. Είναι ακριβώς η αντίθετη συζήτηση. Εκεί λέγαμε για εννοείται. Την έκανε τσάκι στα δικαία τα νερά. Βγήκαν στη Σολέ. Είπαν αυτό. 1,5 λεπτό τραγουδίσαν. Καστοδιά. Μπορεί εδώ να υπερασπιστεί ένας ηγέτης μέσα σε ελεύθερης χώρας την οργή των μουσουλμάνων. Μπορεί σήμερα ένας άνθρωπος στην Ελλάδα να πει εδώ βλέπετε την προηγούμενη εβδομάδα είχαμε τη σκηνοθέτητα με το Καραϊσκάκι. Έτσι, και βγήκαμε όλοι και είπαμε παιδιά άλλες και τσοκούρου. Δηλαδή είναι δυνατόν να λέμε τώρα στην σκηνοθέτητα τι θα γίνει. Μπορείς να το πες στο YouTube τώρα και να ξέρεις ότι θα καούγει όλοι. Μπορείς να μην το υπερασπιστείς, όχι, αλλά τη συζήτηση πως ένα μήνα πως έχει γίνει, δεν γνωρίζουμε τους εαυτούς μας. Πώς τους εδρασπέσαμε. Ο νόμος δεν θέλει, η Εκκλησία. Ο ρόλος των media. Ο ρόλος των media στην Ελλάδα, ξέρετε, είναι πολύ πονεμένος. Εγώ συνήθως αναφέρω τους συναδέλφους μου ως αγράμματους και φασιστοειδείς, στην άγνοιά τους. Δεν υπάρχει απολύτως καμία, όχι ευαισθητοποίηση, ούτε απόπειρα προσέγγισης ενός θέματος. Οι οφειλόφιλοι είναι διασκεδαστές στην καλύτερη περίπτωση και άχρηστοι και όλα τα άλλα. Έτσι λοιπόν, όταν δεν υπάρχει καμία πολιτική πρόθεση σοβαρή, όταν δεν υπάρχει στην εκπαίδευση αυτό το πράγμα, όταν η Εκκλησία έχει ένα τέτοιο ρόλο. Φανταστείτε ότι η Εκκλησία από το Παιδαγωγικό Ινστιτούτο, που είναι το όργανο που αποφασίζει την ύλη τη σχολική, δεν θέλει να υπάρχει αναφορά στην ομοφιλοφιλία, διότι αυτό θεωρείται προπαγάνδα υπέρ. Αυτά. Και ο ρόλος των media, για να μην πω στο ρόλο της περικεφαλαίας των media του Εθνικού Συμβουλίου Ραδιοτηλεόρασης. Το Εθνικό Συμβουλίο Ραδιοτηλεόρασης θεωρεί το φιλί είναι απαράδεκτο, θεωρεί ότι όταν εμφανίζεται μια τρανς τηλεόραση πρέπει να είναι μετά τις 12, να το βάλει στα παιδιά. Ερχόμαστε τώρα στο κίνημα το γενικότερο. Αυτό το κίνημα πέρασε τη δύσκολη περίοδο που είπαμε με το AIDS. Στην Ελλάδα δεν υπάρχει απολύτως καμία αρχή πολιτική, αυτοδιοίκησης, Υπουργείου Πρόνοιας, Υγείας, Παιδείας, Πολιτισμού, Ισότητας. Πουθενά δεν μπορείς να πεις, θέλω να συζητήσω ένα θέμα για τις λεσβείες. Ποια αρχή θα το συζητήσω, ποιο θα το συζητήσω. Θυμάμαι πρακτικά σε όλες τις προεδρίες της Ευρωπαϊκής Ένωσης που είχε η Ελλάδα, ερχόντουσαν πάντα άνθρωποι από όλες τις χώρες και λέγανε αυτό το εξάμηνο πώς θα συζητήσουμε. Πουθενά. Συζητήστε το εσείς, το ξενοδοχείο. Έτσι λοιπόν δεν υπάρχει στις οργανώσεις που υπάρχουν, είναι οργανώσεις τελείως εθελοντών, έτσι ανθρώπων που δεν μπορούν να δουν ποτέ κανένα χορηγό, δεν ξέρω να πει η λέξη είναι γνωστή. Έτσι δεν μπορεί κανένας να βοηθήσει. Και δεν υπάρχει κανένας ιδιωτικό καταφύγιο, ούτε συγχυσμός, δηλαδή η Γενική Γραμματεία Ισότητας θεωρεί από το 1981 ότι είναι η ισότητα των δύο φύλων. Να πει ότι θα γίνει των τριών, όχι, των τριών να είναι, αλλά να έχει και τις αποχρώσεις του. Εμείς είμαστε ορθόδοξοι εκεί. Σήμερα πια, ακόμα η οργανωμένη μορφή του κινήματος δεν είναι εκεί. Και να δούμε λίγο και τις διακρίσεις με την περιγραφική έννοια, οι λεσβείες, οι τρανς, οι transgender κλπ. Αρχίζει να μεγαλώνει, LGBTQI κλπ. Οι λεσβείες στην Ελλάδα είναι μια ενδιαφέρουσα περίπτωση, έτσι όπως λέει και ο τίτλος. Γιατί
Οι λεσβείες στην Ελλάδα μπορούν να χορεύουν μαζί σε οποιοδήποτε δισκοτέκ χωρίς εξήγηση. Μπορούν να πάνε στο ίδιο μαζί, μπορούν να πίνουν σαν ίδιο κρεβάτι, μπορούν να περπατάνε μαζί ένα χεράκι. Μέχρι εκεί. Υφίσταται μια τεράστια φοβία από την οικογένειά τους και μέχρι εκεί. Αυτό που λέμε lipstick lesbian, που είναι συλλογική φανταζή, δεν έχει κάτσει στην ελληνική σκηνή και έτσι. Οι λεσβείες είναι λίγο πιο πολύ σε εκείνο που λέγαμε τα παλιότερα πρότυπα. Ας πούμε, η λεσβεϊκή ομάδα Αθηνών επιμένει να μην γίνει νομικό πρόσωπο, είναι στις καρδιές μας κλπ. Έχει μια παρουσία πολύ διαφορετική. Και πάντοτε φαντάζεστε ότι υπάρχει η φιλοσοφική συζήτηση αν θα πρέπει να υπάρχουν ξεχωριστές λεσβεϊκές οργανώσεις από τους άντρες και γιατί να διαιωνίζουμε τον ρατσισμό, τον οποίο υφιστάμεθα. Ναι, αλλά είμαστε μια ομάδα για την Λιβύα, πρέπει να είμαστε έτοιμες. Αυτή είναι μια φιλοσοφική συζήτηση που γίνεται στην καταλαβαίνετε. Συνεχίζεται. Τα κόμματα δεν έχουν καμία δυνατότητα ανοίγματος σε αυτόν τον χώρο. Βλέπετε, έξω πια και οι συντηρητικοί έχουμε γκέι, και οι σοσιαλιστές και οι κομμουνιστές κλπ. Βέβαια, η αριστερά στην Ευρώπη πολύ πιο μπροστά σε αυτούς. Υπάρχουν και νεότερες ομάδες, υπάρχει το Athens Pride, το οποίο είναι και Θεσσαλονίκη Pride, υπάρχουν και οι νεότεροι με το Color Youth. Νομίζω ότι είναι πάρα πολύ παρήγορο. Και κάθε γενιά, όπως πιστεύω εγώ, όπως τρώσει θα κοιμηθεί. Εμείς δεν πρόκειται να πούμε τίποτα τώρα. Τον καιρό μας κάναμε αυτά που είναι και όταν μας χρειάζονται είμαστε εκεί για να συζητάμε με αυτούς. Η Χρυσή Αυγή κατάφερε να συγκεντρώσει όλο το κόμπλεξ, όλο αυτό το χώρο. Γιατί ουσιαστικά, αν θέλετε, όπως και το AIDS έβαλε στην ατζέντα μας στην ομοφιλοφιλία. Σας θυμίζω ότι η πρώτη εκπομπή για την ομοφιλοφιλία που είναι στην Ελλάδα είναι το 1985. Συνήθως οι εκπομπές για την ομοφιλοφιλία στην Ελλάδα γινόντουσαν στην τηλεόραση από τους ομοφιλόφιλους AIDS στο φακό. Το 1985 λοιπόν έγινε αυτό που έκανε ο Κούρος, ξέρετε που είναι μια κολόνια, ξαφνικά έκανε ένα ρημαγκρόσχης. Το γύρισμα της καρέκλας. Το πάω λίγο έτσι. Θα παίξουμε μπουζούκια. Λοιπόν, το 1985 εμφανίζεται αυτός που σας μιλάει και από τότε δεν θα τον ξεχάσουν ποτέ. Δεν κανένας δεν θυμάται τι έλεγα. Για το AIDS δεν συζήτηση και θέλω να σας πω αυτό, ότι τελικά το AIDS ήταν ο λόγος που στην Ελλάδα έγιναν συζητήσεις για την ομοφιλοφιλία. Η Χρυσή Αυγή είναι επίσης άλλη μια ευκαιρία. Αυτή είναι η αποδημονία μας, όπου αρχίσουμε να το συζητάμε τώρα, είτε επειδή υπάρχουν οι κακοί, εμείς θα γίνουμε λίγο καλύτεροι. Δηλαδή, και το γεννηματά στον τρίτο, εντάξει, ο ρατσισμός θα είναι να αποκλείουν τους ορθοθετικούς. Και όταν έφυγε η προσωπία των ομοφυλόφιλων από το Υπουργείο, κάναν τα πόμολα με χαρτιά Α4. Της πόρτας, δηλαδή. Είχαν κολλήσει πολύ βαθιά, τόσο ξέρω. Ξέρω ότι οι συζητήσεις για την ομοφυλοφιλία, καταλαβαίνω ότι διαβάζω έτσι, τα νέα σε πολλούς χώρους, πολιτικοποιημένο πρόσωπο, μπαίνω στην επόμενη συζήτηση, διάβαζα και τα blog, έτσι. Υπάρχει μια συζήτηση υπόγεια, γιατί τα κόμματα δεν θα ήθελαν ούτε τώρα να συζητήσουν την ομοφυλοφιλία. Η εντύπωσή μου είναι ότι ακόμα και η Χρυσή Αυγή θρασίδεται ουσιαστικά. Βέβαια, θέλει να είναι συνεπής, να έχει όλη τη λίστα του Σίντλερ. Ομοφυλόφιλοι δεν μπορούν να εξέλθουν, αλλά δεν θέλει να ανοίξει κι άλλο μέτωπο τώρα, έτσι με τους Έλληνες. Βέβαια, πάνε παλικάρια στο πάρκο και από εδώ και από εκεί και ρίχνουν και κανένα φούσκο. Ή γίνονται και υπερβολές και γράφουν υπερβολές. Αυτό που έριχνε τρικάκι στους δρόμους που έλεγε είναι η σειρά σας και να μας πριν, δεν υπήρξε ποτέ. Αυτό το έγραψε πρώτα μια εφημερίδα στο Βέλγιο, έκανε το γύρο του κόσμου, το ψάχναμε κι εμείς, δεν υπήρχε όμως. Αλλά έπαιξε το ρόλο του. Πείτε μου τώρα εσείς
πώς να συζητήσει με τα κόμματα, κανείς τα διαφορετικά, έτσι, τα δεξιά, τα αριστερά, τα μελάνζε, για την ομοφιλοφιλία, τις λεσβείες, τους τρανς, να κάνω μια παρένθεση, είναι μια ομάδα δυναμική, ξέρετε ότι χωρίζεται σε δύο κατηγορίες. Είναι οι άνθρωποι που έχουν κάνει επαναπροσδιορισμό, δεν μου αρέσει ο όρος αλλαγή, και είτε χάνονται στους άντρες, είτε χάνονται στις γυναίκες, και δεν θέλουν να θυμούνται το στάδιο της κάποιας όταν είναι πεταλούδα. Και είναι και οι πιο τραβεστοί, ας πούμε, που ή το πρωί είναι αγόρια και το βράδυ ή είναι συνέχεια. Βέβαια, αν θέλετε στην Ελλάδα, λόγω όλων αυτών που είπαμε, οι άνθρωποι που είναι τραβεστοί συνήθως ασχολούνται με την πορνεία. Και αυτό είναι ένα θέμα. Διότι τα παιδιά που ασχολούνται με την πορνεία και είναι τρανς, καταλαβαίνετε ότι, όχι καταλαβαίνετε, σας πληροφορώ ότι είναι πιο πολύ παιδιά από την επαρχία. Γιατί ενώ όλοι κατεβαίνοντας από το χωριό ή το βουνό ή το νησί, όταν πάμε στην πόλη έχουμε ένα συγγενή που μπορούμε να μείνουμε μαζί του, όταν είμαστε αδερφοί δεν μπορούμε. Το λέει ο ίδιος δηλαδή, δεν μας χωράει το σπίτι. Αλλά βάσει τόσο, πήρε τη φιλενάδα στη Συγκρού ή στην Καβάλας, αρχίζει το απογεύμα και εμφανίζεται μετά ένα άλλο είδος. Είναι άγρια τα πράγματα στις πιάσεις. Και έχω γίνει και πάρα πολύ άγρια τελευταία με αυτή την ιστορία που τους μαζεύουν για το HIV και χειροπέδες και τέρατα, έτσι, τέρατα. Δεν υπάρχει στον κόσμο να πηγαίνει στο αστυνομικό τμήμα με χειροπέδες και να έρχεται η υγειονομική αρχή να σου κάνει τεστ. Δεν γίνεται αυτό πουθενά. Φανταστείτε ότι κάλεσε ο Λοβέρδος για να δικαιολογήσει τα δικαιολόγητα αρχές της Ευρωπαϊκής Ένωσης, Αμερικής κλπ. Που είπαν τα χειρότερα. Δεν τα έβαλε ποτέ στη δημοσιότητα. Οι υπάλληλοι του Κελπνό που ασχολούνται με αυτή τη δειγματοληψία είπαν ότι εμείς θα κάνουμε απεργία, δεν θα αρχίσουμε και έγινε ένα ειδικό γραφείο το οποίο έχει μέσα αυτούς που κάνουν αυτούς τους έλεγχους. Χειροπέδες, τα τζάνκια ουσιαστικά. Στο όνομα της ελέγχου της πορνείας, δηλαδή. Δηλαδή, όχι θράσος. Και είναι δεκάδες γυναίκες και στα κρατητήρια αυτές νομοθετικές, οι άλλες έξω, δεν βγαίνουν κλπ. Και συγκεντρώσαμε λοιπόν 100 από αυτές, 15.000 τηλέφωνα. Τηλέφωνα αυτό που κάνουν σεξ στο γραφικό, με αυτούς τους ανθρώπους στον δρόμο, και ανησύχησαν όταν έμαθαν το φοβερό αυτό. Εκείνοι ξέρουν τι κάνανε, ανησύχησαν το τηλέφωνο, κάποιος τους θύμισε ότι μπορεί να. Γελιότητες. Ακόμα συνεχίζει την ιστορία, όπως χωρίς πολλά τερατατζόμου, πέρασε την προεκλογική περίοδο και ο Ροβέρτος βγήκε βουλευτής. Κάπως έτσι. Και ο Χρυσοχοΐδης για την αμυγδαλέζα. Αυτά τα χάλια μας. Οι τρανς. Έχουν όμως ένα σωματείο, το Σύνδεσμο Υποστήριξης Διεμφυλικών, που είναι πολύ δραστήριος και έχει ανέβει ατζέντα, αν θέλετε, και στην Ευρώπη γενικότερα. Οπότε είναι μια διακριτή ομάδα πολύ δυναμική. Και νομίζω ότι πρέπει κανείς να αναγνωρίσει και στο κύμα των τρανς την πρωτοπορία, ακόμα και στις πρώτες στιγμές του κινήματος στην Ελλάδα, όπου η ιστορία ξεκίνησε από τη τραβεστή, η Μπέτη ήταν η δαμανάκη των τρανς, εκεί στο Λουστάνια. Ήταν ένας άνθρωπος πολύ γενναίος, έτσι, που βγήκε έξω και είπε. Δεν ξέρω αν θα παρεξήγησε τη δαμανάκη, ως ο εκπρόσωπος των ομοφυλόφιλων γενικά και ξεκίνησε και η ιστορία με τον Ταχτσί που βριζόντουσαν και αυτά είναι στις διευκρινιστικές αργότερα μέρος του κοινού. Δεν ξέρω πού θέλετε να το πάμε. Το πάμε με μικρά πράγματα. Έχω την εντύπωση ότι αξίζει τον κόπο να κάνουμε μια αναφορά στο πάμε με μεγάλα πράγματα. Η ιστορία του ομοφυλόφιλου δράματος στις Σοβιετικές Δημοκρατίες ξεκινάει πάρα πολύ εφρόσινα με τη Ρόζα Λούξεμβουργκ και με όλο αυτό το ελευθεριακό περιβάλλον και την αισθητική της. Έτσι. Και καταλήγει βέβαια στα γκουλάγκ, όπως όλος ο καλός ο κόσμος. Και με αυτή την κληρονομιά τώρα, τη φρίκη στην κληρονομιά, δηλαδή το λεξιλόγιο των πρόσωπων του ΚΟΕ στη Βουλή σε την ομοφυλοφιλία είναι πάντα τραγωδία. Και δεν αναφέρουμε στην ελληνική τραγωδία ολόκληρη. Αναφέρουμε τους ανθρώπους που έχουν μια ατζέντα και προσπαθούν να σώσουν μερικά άλλα και να σώσουν και κάποια δικά.
Δεν σώζεται με τίποτα. Είναι, νομίζω ότι θα ήταν ο Κασιδιάρης πανευτυχής με τον Παφίλη σε ένα ντουέτο διαφόρων φωνών. Η ελληνική περίπτωση. Δεν ξέρω αν μοιάζει αυτού του είδους η ιστορία με τις ιστορίες των άλλων κινημάτων στην Ευρώπη. Νομίζω ότι μοιάζει σε κάποιο βαθμό με τη ιστορία των χώρων της Νότιας Ευρώπης, έτσι που είναι ισχυρές εκκλησίες. Παρ' όλα αυτά, έχω την εντύπωση ότι στην εκπαίδευση το θέμα της ομοφυλοφιλίας στην Ευρώπη είναι πολύ πιο ειλικρινές. Έχω την εντύπωση ότι το AIDS δεν είχε απαγορεύσει τη ζωή όλων των ανθρώπων σε τόσο μεγάλο βαθμό όσο στην Ελλάδα. Και δεν βλέπω ακόμα τους χώρους, τους πολιτικούς έτοιμους να συζητήσουν. Τα θέματα τα πρακτικά, αν θέλετε, γιατί φαντάζομαι θα πούμε στα βαθιά νερά της ιδεολογίας αργότερα. Αν υποθέσουμε ότι ένα αίτημα λογικό θα ήταν πια η νομιμοποίηση της σχέσης των ανθρώπων, γυναικών και ανδρών, αυτό που λέμε σύμφωνα συμβίωση, γάμων, ρεζίλ, γάμος και έτσι. Είναι μια πολύ ενδιαφέρουσα συζήτηση, έτσι, γιατί έγιναν πάρα πολλές απόπειρες να πούμε ότι ο γάμος είναι μια ξεφτύλα, κατάλοιπο, πατερχικό, δεν λειτουργεί κλπ. Εσείς τώρα να ανακαλύψετε δηλαδή πώς έγινε αυτό. Τι σχέση έχετε. Εσείς στα κάγκελα μια ζωή τώρα γίνανε στάτους. Είναι εύκολο αυτό, έτσι. Ένας άντρας ή μια γυναίκα που αγαπάει άντρες και γυναίκες θέλει να έχει τον άνθρωπό του μαζί του και να ζει τώρα. Αν αυτό γίνεται με λουλούδια, σε δικαστήρια, σε συμβολογραφία, σε δημαρχίες, σε εκκλησίες, λίγο νόημα έχει. Έχετε υπόψη ότι το σύμφωνο συμβίωσης, το οποίο είναι ένα γελίο σύμφωνο συμβίωσης, πιο πολλές περιπτώσεις ανθρώπων που παντρεύουν είναι παπάδες. Γιατί δεν επιτρέπεται πάνω από 3 γάμους, δεν υπολογίζεται γάμους και τους βολεύουν ανθρώπους. Λοιπόν, γιατί την πληρώσει αλλιώς βέβαια εκεί στο. Εντάξει. Μια λεσβία ή ένας τρανς τώρα. Οι τρανς καταλαβαίνετε ότι έχουν ένα τεράστιο πρόβλημα και εργασίας. Σήμερα ο σύλλογος είναι αναγκασμένος να μοιράζει συσίτια στις τρανς, διότι υπάρχει και μια τεράστια κρίση στην αγορά, αυτή την αγορά, όπου οι τρανς είναι όλο το βράδυ εκεί, οι άνθρωποι που πηγαίνουν συνήθως είναι οικογένειά της, είναι άνθρωποι που δεν είναι ομοφυλόφιλοι βεβαίως, θέλουν να γαμηθούν αυτό το τρανς, γιατί αν ο τρανς τον έχει κόψει, δεν βλέπει. Αλλά κατά τα άλλα είναι εναντίον της ομοφυλοφιλίας αυτή, είναι βέβαια αστραίοι, και την άλλη μέρα το πρωί δεν θυμούνται τίποτα. Αυτή είναι η ιστορία και βέβαια οι τρανς τώρα είναι και Ρουμάνες και Βουλγάρες. Υπάρχει μια βαλκανική συμμορφία σε αυτό. Δεν νομίζω ότι υπάρχει κανένας άνθρωπος από αυτούς που είναι σήμερα εδώ που θέλει κάτι να ακούσει ή να πει για το θέμα, που θα ήταν ευχαριστημένος από το πώς αυτό συζητείται στον πολιτικό του χώρο. Και τέλος να το πω λίγο κυκλοπαιδικά. Δεν νομίζω ότι είναι αξιοπρεπής η συζήτηση για όλα τα θέματα. Έχω την εντύπωση ότι η ιστορία του μόλις επικρατήσει το τάδε πολίτευμα με καλά κοινωνία όλα θα λυθούν, είναι λίγο ξεπερασμένο. Δεν γίνεται να περιμένουμε αιώνες, δεν θα έχει επιζήσει κανείς. Σήμερα στην Ελλάδα υπάρχει μια Αθήνα, μια επιφάνεια ανθρώπων που είναι ουσιαστικά παλιάτσικοι διασκεδαστές στην τηλεόραση και οι οποίοι έχουν καθορίσει αυτό που ο κόσμος λέει ότι γεμίσαν αδερφές στην τηλεόραση. Ουσιαστικά αυτοί είναι ρόλοι. Οι ομοφυλόφιλοι στην τηλεόραση δεν έχουν δεσμούς, δεν έχουν αισθήματα προς τον σύντροφό τους, δεν στεναχωριούνται ποτέ, δεν είναι ποτέ αχτένιστοι, δεν είναι ποτέ ευκοντημένοι, δεν είναι ποτέ λιγότερο μαγειρισμένοι από μια λατέρνα. Δεν στεναχωριούνται ποτέ, γελάνε πάντα, διασκεδάζουν όλο τον κόσμο. Κάνουν καταπληκτική παρέα με χοντρές φίλες που είναι αδερφομάνες κλπ. Αυτά είναι χυδαία κλισέ. Αυτά μας έχουν κουράσει, δεν υπάρχει πραγματικότητα. Στην πραγματικότητα, εμένα μου λέει κάθε μέρα ότι υπάρχουν άνθρωποι οι οποίοι απολύονται από τις δουλειές τους, οι οποίοι χωρίζουν από τα παιδιά τους,
Υπάρχουν παιδιά που τρώνε ξύλο, υπάρχουν παιδιά που τα διώχνουν από τις οικογένειές τους, υπάρχουν παιδιά που αυτοκτονούν. Υπάρχουν δάσκαλοι που τα κακομεταχειρίζονται και κανένας δεν το καταλαβαίνει. Κανένας δεν απασχολεί. Έτσι. Μια αδερφούλα σε ένα σχολείο δεν ήταν ποτέ θέμα. Την πατάς, τσιρίζει, της περνάει. Έχουμε μια υστέρηση στο θέμα. Έχουμε μια υστέρηση στο θέμα σε όλα τα επίπεδα. Και νομίζω ότι είναι άδικο. Νομίζω ότι οι άνθρωποι στην Ελλάδα δεν χωράνε στα κουτάκια. Οι άνθρωποι είναι ομοφυλόφιλοι, ετεροφυλόφιλοι από τη Χρυσή Αυγή μέχρι την Ιερά Σύνοδο. Οι πρωτοβούμενοι από τη σειρά, όπως ανταγωνίζονται. Θέλω να πω ότι δεν υπάρχουν εξαιρέσεις. Και έτσι η συζήτηση θα έπρεπε να γίνεται λίγο πιο ειλικρινά. Νομίζω ότι ειλικρινά μιλάνε τα σώματα, ειλικρινά μιλάνε τα σκοτάδια, αλλά ειλικρινά ακόμη δεν μιλάει ο δημόσιος λόγος για αυτό το θέμα. Υπάρχει ένας φόβος. Και σε περιόδους κρίσεων, ο φόβος μεγαλώνει. Γι' αυτό λέω πόσο σας ευχαριστώ για αυτή τη συζήτηση σήμερα. Διότι σε μια τέτοια πόλη, με τη συγκυρία, αν θέλετε, καλύτερα τέτοιον άνθρωπο, να συζητήσουμε ένα τέτοιο θέμα, ο οποίος κάνει μια εισαγωγή βέβαια, για να ακούσει σε ανάλυση. Αυτά είναι πολύ ενδιαφέρον που διάβασα για τον εαυτό μου. Εντάξει, καταλαβαίνετε ότι διαβάζω πολλά για τον εαυτό μου. Απλόχερη συμβολή όλων όσων συνήθως δεν ξέρω. Αλλά καιρός είναι να πάρουν και τις απαντήσεις τους όταν βρουν το θάρρος να μπουν τις ερωτήσεις και δεν τις γράφουν εκεί που ξέρουν ότι δεν μπορούν να απαντήσουν. Είναι και λίγο άδικο αυτό. Αυτή είναι μια εισαγωγή. Μετά από αυτή τη μικρή εισαγωγή, θέλετε να κάνετε κάποιες ερωτήσεις, να κάνουμε κάποια συζήτηση. Είναι πάρα πολύ ωραίο αν έχετε κάποιες απορίες, αν θέλετε να ρωτήσετε κάτι. Ή ο Βαγγέλης. Για αυτό που συμβαίνει στα σχολεία. Το περιγράφει πολύ καλά, είναι ακριβώς έτσι. Εγώ σε εκπαιδευτικό το έχω αντιληφθεί. Δεν ακούμε καλά, δεν ακούμε καλά. Λέω ότι μιλήσατε, Άγγελε, για λίγο πολύ χαρακτηριστικά για αυτό που συμβαίνει στα σχολεία με τις αδερφούλες, όπως ονομάζετε, τα οποία και εγώ ως εκπαιδευτικός τα έχω δει αυτά τα πράγματα. Θα ήθελα να μας μεταφέρετε, αν έχετε γνώση του τι συμβαίνει στα σχολεία της Ευρώπης, που είναι κάπως τα πράγματα καλύτερα. Δηλαδή, τι συμβαίνει, πώς χειρίζονται οι δάσκαλοι αυτούς τους ανθρώπους, ποιο είναι το θεσμικό πλαίσιο, ποιες πρωτοβουλίες παίρνει η πολιτεία, οι γονείς, ο διευθυντής, οι καθηγητές, κάποιος άλλος, ώστε να υπάρχει μια καλύτερη κατανόηση στα σχολεία για αυτό το ζήτημα. Φαντάζομαι αυτές είναι οι ερωτήσεις προς άναμα για να ακολουθήσει. Η φούντους και φλόγα. Λοιπόν, καταρχήν η εκπαίδευση των εκπαιδευτικών, επειδή υπήρξαν και μαθητές, έχει συμπεριλάβει πολύ ειλικρινή ενημέρωση για θέματα σεξουαλικότητας, η οποία συνήθως γίνεται από τους πιο δημοφιλείς καθηγητές των σχολείων, ανεξάρτητα ειδικότητας. Και το καθένας σκεφτόμενος τα σχολικά του χρόνια έχει ένα ωραίο τύπο, ή τύπησα, καθηγητή. Μπορεί να είναι γυμναστής, τεολόγος, τεχνικός, μαθηματικός, άσχετα. Με αυτόν θες να συζητήσεις. Γιατί δεν σου σηκώνεται να μιλήσει το καθηγητή. Δεν μπορεί να συζητήσει με τον βιολόγο απαραίτητα. Άρα λοιπόν χρειάζεται καταρχήν μια εκπαίδευση ο εκπαιδευτικός, που δεν υπάρχει εδώ, επαφίεται στον πατριωτισμό σας και χρειάζεται και άδεια για να μιλήσει τέτοια πράγματα. Θα σας παρεξηγήσω. Μαζιγρεύοντας. Εγώ θυμάμαι όταν ξεκίνησα να μιλάω για το AIDS στη σχολεία, μου λέγανε το προσφυλακτικό. Τι κάνεις αυτό, του λένε να πάνε να μετρούν με την Γαλλία. Του λες τι, του λες προφυλάξου, μου λες εμένα προφυλάξου, αλλά στην πραγματικότητα του λες κάντε και βγάλτε τα μάτια σας.
Έτσι δεν λέγεται. Δεν είναι έτσι. Στα σχολεία έξω, καλά, υπάρχουν και σχολεία για ομοφυλόφιλους έξω, είναι μια άλλη ιστορία. Δεν την κρίνει. Αλλά λέμε τώρα για τη γενική εκπαίδευση. Υπάρχουν ομοφυλοφιλικές σπουδές στα πανεπιστήμια. Υπάρχουν γυναικείες σπουδές για να σας κάνουν ένα befriending στο θέμα. Οι γυναικείες σπουδές. Υπάρχουν λοιπόν και LGBT, QI λοιπόν σπουδές. Αλλά ο δάσκαλος έχει σαν θέμα αυτό το πράγμα, έτσι όπως έχει σαν θέμα και η διαπολιτισμική εκπαίδευση είναι άλλη και όπως έχουν εξηγηθεί λίγο, ως πολύ λίγο λέω, αλλά για ένα ξένο παιδάκι, για ένα παιδί που έχει άλλο επίπεδο γνωστής γλώσσας, με ένα παιδί που είναι άλλη θρησκεία, έτσι αντιμετωπίζει ίσια σε ένα κουρίκουλουμ που έχει και θέματα που στα σεμινάρια τους εκπαιδευτικοί συζητάνε για τέτοια θέματα. Έτσι. Που υπάρχουν καθηγητές που είναι ομοφυλόφιλοι. Δεν είναι εδώ, άμα βγαίνεις επειδή είσαι ομοφυλόφιλος, προφανώς θα τον πάνε κάπου αλλού. Τώρα, ελάτε στη θέση ενός ανθρώπου που λέει σε βγάζω από εδώ επειδή σε βρήκανε, δεν πρέπει να διδάσκεις, και σε πάω εκεί μέχρι να σε βρουν. Τι προϋπόθεση, τι περιβάλλον είναι αυτό για να μπορεί να συζητήσει για την ομοφυλοφιλία. Εγώ ήρθα εδώ, επειδή με διώξαν από εκεί και μέχρι να με διώξετε εσείς, σας παρακαλώ, να περάσει κανένας 2 μήνες. Προλάβω να μετακομίσω. Είναι εκτός ύλης εδώ. Θα έπρεπε όμως να είναι εντός ύλης. Τόσο απλά αντιμετωπίζεται. Δεν μπορεί ο καθένας μόνος του να αρχίσει να λέει. Θα τον κρεμάσουν, η συλλογή των γονέων. Δεν ξέρω πόσο εύκολα μπορεί σήμερα να μιλήσει για το AIDS στα παιδιά. Έτσι. Έχουμε πρόβλημα. Δηλαδή, πάνω να πας σε ένα σχολείο να βάζει ένα προφυλακτικό για να το δούνε, γιατί τα παιδιά δεν ξέρουν. Ξέρετε, το να πηγαίνει σε ένα σχολείο να μιλήσει για το AIDS και να σου λέει ένα κοριτσάκι, εγώ δεν το βάζω γιατί νομίζω θα μου πει από το στόμα. Σήμερα έχει την εντύπωση ότι είναι ένα μπαλόνι. Μπαίνει κατά το και πει και εκεί να συστήσεις. Σου λέει να βάζω σπιράλ. Δεν ξέρετε τι γίνεται. Όταν τα παιδάκια δεν ξέρουν το σώμα τους, τι κάνουνε, προφανώς αρχίζουν το σεξ σε πολύ μικρότερη ηλικία. Είναι τυχαίο, να σας πω τώρα για να το χοντρίνουμε, είναι τυχαίο ότι στην Ελλάδα η ηλικία των εκτρώσεων είναι μικρότερη από όλη την Ευρώπη και για τη μαμά θεωρείται μέθοδος αντισύλληψης η έκτρωση. Συζητήστε με έναν εκπαιδευτικό ή έναν άνθρωπο στη Δύση αν η αντισύλληψη, η έκτρωση είναι μέθοδος αντισύλληψης. Δεν γίνεται. Εδώ όμως δεν έχει τίποτα. Πήγα 20 χρόνους, το κάνω 5 εκτρώσεις. Λοιπόν, χρειάζεται μία μεθοδοποιημένη προετοιμασία για να γίνει αυτή η εκπαίδευση και να επικρατήσει μια ηρεμία. Δηλαδή, δεν θέλει, οι τόσοι Έλληνες λέει είναι κατά του σύμφωνου συμβίωσης. Μαζί θα παντρευτούμε. Δηλαδή, όταν παντρεύεται ένας άνθρωπος με γυναίκα, ρωτάει εσάς, εμένα, τον άλλο. Τι νόημα είναι να ξέρω εγώ, αν στην Κομωτινή, 2 λεσβείες θα παντρευτούν. Να με ρωτήσουν να πω ναι ή όχι. Αυτή η κοινωνία διακτηνίζεται. Δεν γίνεται. Λοιπόν, το σύμφωνο συμβίωσης είναι στο Ευρωπαϊκό Δικαστήριο Δικαιωμάτων του Ανθρώπου από το 2008. Όπως είπε ο Καρατζαφέρης που είναι συνήθως ενημερωμένος, ο Βαλιανάτος και οι φίλοι του θα το πάνε στο δικαστήριο. Αυτό είναι. Περιμένω τα αποτελέσματα. Και μάλιστα έχει πλάκα γιατί ενώ έπρεπε να έχει βγει απόφαση, οι αποφάσεις βγαίνουν σε τμήματα του δικαστήριου, εδώ το προώθησε στο Grand Chamber αυτής της, στην Ολομέλεια, ας πούμε, για να βγάλει μια απόφαση λίγο πιο βαρβάτη για την Ελλάδα. Τσούς. Ο πολιτικός γάμος, αν θέλετε, που ήταν μια πιο ατυχής απόπειρα, είχε το πολιτικό της νόημα όμως, το έγινε το 2008 τον Ιούνιο. Έχουν βέβαια κηρυχθεί. Είναι μια διαδικασία που συνεχίζεται. Γιατί ξέρετε, ενώ για να πάρει κανείς σε ευρωπαϊκό δικαστήριο, να περάσει τα ελληνικά δικαστήρια, το σύμφωνο συμβίωσης αυτό το τόσο εξόφθαλμα αντισυνταγματικό, το οποίο είναι κατευθείαν στο ευρωπαϊκό δικαστήριο που το δέχτηκε. Και το γάμο ακολουθούν τα δικαστήρια, έχει πάρει το πρωτοδικείο, έχει πάρει το εφετείο και συνεχίζεται. Καταδικάστηκε ο Δήμαρχος, πέθανε βέβαια ο άνθρωπος, αλλά καταδικάστηκε γιατί έκανε ένα φρικτό έγκλημα με ηθικούς αυτούργους τους νιόπαντρους. Ακυρώθηκε με τα βδελιγμίας ο γάμος από τον Υπουργό Δικαιοσύνης και τον εισαγγελέα του Αρείου Πάγου την ίδια μέρα. Αλλά
τόσο η εφορία δέχεται την κοινή δήλωση του ζωολογίου, γιατί η υπάλληλο στην εφορία λέει: εσείς έχετε πιστοποιητικό γάμο, τι με νοιάζουν, κρατάτε. Γιατί είναι συνεχή χρονιά τώρα, το λεσβιακό ζευγάρι. Και οι τράπεζες δίνουν δάνεια κανονικά παντρεμένων. Ποιος νοιάζει. Υπάρχει και ελληνική διοίκηση. Στην πραγματικότητα όμως θα έχουμε ένα πάρα πολύ μακρύ δρόμο, γιατί ειδικά δηλαδή, αν η Ευρώπη πιέζει να γίνει κάποιο είδου διευθέτηση, δεν λέει αν θα είναι γάμος ή σύμφωνο συμβίωση. Αλλά φαντάζομαι αρχές του χρόνου θα έχουμε μια απόφαση για το σύμφωνο συμβίωση να γίνει, να επιταχθεί, και το πολιτικό γάμο θα το παλεύουμε, αλλά δεν έχει πολύ σημασία. Έχουμε μικρόφωνο. Καταρχάς, κύριε Βαριανάτο, θέλω να σας ευχαριστήσω εγώ προσωπικά που με την ευκαιρία να σας γνωρίσω. Σας θαύμαζα πάντα. Λοιπόν, είμαι εκπαιδευτικός κι εγώ, όπως ο συνάδελφος. Και θέλω να επανέλθω σε αυτό το θέμα της εκπαίδευσης λιγάκι, να καταθέσω λίγο την εμπειρία μου. Είναι γεγονός ότι όλοι γνωρίζουμε ότι στην εκπαίδευση ένα σωρό πράγματα λειτουργούν όχι απλά στραβά, αλλά θεόστραβα. Καταρχάς δεν υπάρχει, ακόμα και αν λέγεται ότι υπάρχει, το μάθημα της σεξουαλικής διαπαιδαγώγησης. Και αν κάποιος από εμάς θα τολμούσε ή τολμά να πει κάτι, σίγουρα κάποια στιγμή βρίσκεται υπόλογος. Εγώ συγκεκριμένα δουλεύω στο Εσπερινό Γυμνάσιο Κορίνθου και έχω να κάνω έτσι με μεγαλύτερα παιδιά και κάποιους ενήλικες και κάποτε αναγκάζομαι να μπαίνω σε αυτές τις συζητήσεις, γιατί τυχαίνει να περάσουν και ομοφυλόφιλοι από εκεί και να το δουν, το έχω ζήσει αυτόν τον ρατσισμό απέναντί τους, πόσο τους εντοπίζουν, τους βάζουν στην άκρη. Εν πάση περιπτώσει, έχω κάνει και εγώ έναν αγώνα με 15 χρόνια εκεί, αλλά εκείνο που θέλω να πω και στα νεότερα παιδιά τώρα που είναι εδώ είναι βασικό. Πέρα από τους νόμους και από οτιδήποτε άλλο, εκείνο που πρέπει να αλλάξουμε είναι το μέσα μας. Πρέπει να αλλάξουμε εμείς σαν άνθρωποι. Αυτό βέβαια γίνεται μόνο μέσα από τα σχολιά. Όταν θα αρχίσουμε να μιλάμε ανοιχτά για τα πάντα, τότε θα πάψουν και οι ετικέτες. Δεν το δέχομαι και θα ήθελα να σας ρωτήσω λίγο για αυτό που αναφέρατε, ότι στο εξωτερικό υπάρχουν σχολεία ειδικά για ομοφυλόφιλους. Εγώ προσωπικά το θεωρώ τελείως ρατσιστικό και αυτό. Και εγώ σας πληροφόρησα, έτσι, μια αξιολογική κρίση. Φτάσαμε μέχρι εκεί. Εντάξει. Για μένα ένας ομοφυλόφιλος είναι ένας άνθρωπος όπως εμένα, όπως όλους γύρω μου. Ειλικρινά ποτέ στη ζωή μου, ακόμα και από πολύ μικρή ηλικία, δεν τους αντιμετώπισα διαφορετικά, δεν τους βλέπω σαν και εμένα. Είναι αυτό που είπατε και από την αρχή, ότι ο καθένας στη ζωή μας έχει δικαίωμα σε επιλογές και στις προτιμήσεις του. Επιτρέψτε μου λίγο αυτές τις δύο λέξεις που εσείς τις εκφέρετε με καλοσύνη και προσοχή. Αλλά δεν είναι ούτε επιλογή. Στις επιλογές του έχει. Δεν θα ήθελα να σας καταλογίσω πρόθεση, αλλά συνηθίζουμε να λέμε δεν είναι επιλογή η ομοφυλοφιλία. Βρίσκει στο. Στην επιλογή του σεξουαλικού συντρόφου. Δεν θέλω να πω ότι δεν είναι ότι δεν μπορεί και να αλλάξει. Εγώ ίσως δεν το εξέλιξα κανονικά. Στην επιλογή σεξουαλικού συντρόφου και το πώς ο καθένας βρίσκει ευχαρίστηση και διαθέτει το σώμα του. Νομίζω είμαστε ελεύθεροι άνθρωποι και ο καθένας μπορεί να διαθέτει τον εαυτό του όπως θέλει. Δεν χρειάζεται να ζητήσει την άδεια κάποιου. Γι' αυτό βέβαια, αν το παίρνει άλλη μια σφήνα, όχι μέχρι να πούμε και εμένα δεν με νοιάζει τι κάνει στο κρεβάτι σου. Αυτό σημαίνει σε έχω χώσει. Δηλαδή, νομίζει αυτός που λέει και μας πει μπορεί να κάνει στο κρεβάτι σου ό,τι θες. Αυτό είναι ένα ρατσιστικό σχόλιο, το οποίο έχει μια επίφαση, μια πατίνα ελευθερίας. Δηλαδή, να πω ότι για μένα οι ομοφυλόφιλοι δεν αποτελούσαν ποτέ κάτι διαφορετικό. Δεν σου πω διαφορετικά. Λοιπόν, μπορεί να είναι και θέμα παιδείας. Εντάξει. Και έχω κάνει παρέα και έχω και μαθητές και είναι καλύτεροι μου φίλοι και αδερφοί. Λοιπόν, ένα ερώτημα ακόμα μόνο θέλω να σας κάνω για να τελειώσω. Και τελείως καλοπροαίρετη ειλικρινά. Για όλη αυτή την εικόνα στην Ελλάδα, αλλά και στο εξωτερικό πιθανότητα, δεν έχω ζήσει πολύ, έχω ταξιδέψει, αλλά δεν έχω ζήσει. Οπότε δεν μπορώ να μιλάω γι' αυτό. Μπορεί για όλη αυτή τη διαστρεβλωμένη εικόνα, την άσχημη εικόνα
που έχει ο κόσμος, το κοινό μυαλό, για τους ομοφυλόφιλους, να έχουν συμβάλει, να την έχουν προκαλέσει κάποιοι ομοφυλόφιλοι, ας πούμε. Τι θεωρείτε? Μου θυμίζει την υπαρκτή συζήτηση για τον διασμό στο δικαστήριο. Κακή η παρατήρηση, σε εισαγωγή. Προσέξτε, το να ελέγξεις το θύμα για το τι είδους θύμα είναι από μια διαφορετική συζήτηση. Αλλά παραμένει θύμα. Υπάρχουν καλά και κακά θύματα. Καλοί φυλακισμένοι και κακοί φυλακισμένοι. Είναι ένας μικρόκοσμος που ενδιαφέρει ενδεχομένως τους φύλακες τους να δουν. Αλλά το μεγάλο κάδρο λέει πώς έφτασε στη φυλακή. Δηλαδή η ομοφυλοφιλία δεν είναι πότε μου σηκώνεται εμένα, είναι πότε σηκώνεται το χέρι του άλλου να με δείρει επειδή μου σηκώνεται κάπως. Έτσι. Άρα είναι δύο ξεχωριστές συζητήσεις. Είναι η μικρή συζήτηση μεταξύ εκπαιδευτικών ή άλλων, ιερέων ενδεχομένως, που εννοώ σοβαρά τώρα, που θα μπορούσαν να βοηθήσουν έναν άνθρωπο. Έτσι. Και είναι και η μεγάλη συζήτηση που λέει, εσύ γιατί θα πρέπει να είσαι καλύτερος ή χειρότερος φυλακισμένος. Είναι μια συζήτηση, πρακτή. Το δέχομαι. Έτσι λοιπόν και οι ομοφυλόφιλοι, υπόθεση ερώτησης, αν έχουν συμβάλει και οι ομοφυλόφιλοι σε αυτό. Βεβαίως έχουν συμβάλει. Οι ομοφυλόφιλοι στην Ελλάδα προβάλλουν την ανασφάλειά τους, την ενοχή τους, την έλλειψη αυτοσεβασμού, την έλλειψη αυτοπεποίθησης, την προσπάθεια να γίνουν πιο άντρες ή πιο γυναίκες. Έτσι. Αυτά είναι τα στερεότυπα. Τα χρώματα είναι λίγα και πρέπει να το παίζουν χαμελέοντες. Αν σας εξηγεί ο χαμελέον. Σας ευχαριστώ πολύ. Μην το μονοπολίσω. Ευχαριστώ. Κάποιος άλλος? Κάποιοι από πίσω, στο βάθος. Νομίζω θα μιλούσε. Επειδή τώρα παίρνω την ευκαιρία και από το Βαγγέλη που μίλησε για την Ευρώπη, νομίζω ότι πρέπει να σκεφτούμε πολύ τι γίνεται και στο μουσουλμανικό κόσμο. Εμείς συγκρινόμαστε πάντα με την Ευρώπη, έχουμε αυτή την πληροφόρηση, αλλά θα πρέπει πια να ανοίξει αυτό το πράγμα, γιατί και τα πράγματα είναι πολύ άγρια. Οι άνθρωποι εκτελούνται, ας πούμε, ψυχρό. Όλο αυτό ίσως πρέπει σε εμάς να φτάσει σαν πληροφόρηση, μια ανάλυση για αυτές τις κοινωνίες και για τις ταυτότητες των ανθρώπων και την καθημερινή του ζωή που μας είναι, για μας είναι ένα μαύρο πέπλο, ας πούμε, αυτό εδώ. Το άλλο που ήθελα να ρωτήσω είναι, πολλές φορές μέσα στη διάρκεια των χρόνων και από πιο παλιά σε όσους έχουν, ας πούμε, παρακολουθήσει τα πράγματα, βλέπαμε να ξεπερνιέται πολύ εύκολα αυτό που λέμε ταξική ταυτότητα. Δηλαδή, σε κάποιες οι ιδιαιτερότητες ανθρώπων, όπως μπορεί να είναι η ομοφυλοφιλία, βλέπουμε ότι εκεί οι άνθρωποι, που αυτό που είπατε κι εσείς, κύριε Βαλιανάτο, ότι μπορεί κάποιος να είναι, ξέρω εγώ, ιερέας, εργάτης, ξέρω εγώ, αυτό τελικά πόσο είναι μια παγίδα για τα κινήματα. Δηλαδή πόσο, ας πούμε, μας κάνει ένα κίνημα να γίνει, ας το πούμε, μη αποτελεσματικό στην επαναστατικότητά του. Τελικά δεν έχει σημασία ένας εργάτης ομοφυλόφιλος, δεν έχει διαφορά από έναν ομοφυλόφιλο, ας πούμε, που είναι, ξέρω εγώ, επιχειρηματίας. Δύο ερωτήσεις. Για τον μουσουλμανικό κόσμο επιχείρησα να κάνω μια περατζάδα από τις άλλες χώρες, έτσι, για να δούμε λίγο, γιατί πιστεύω ότι η χώρα μας παλιότερα είναι σαν αυτό που λέμε μουσουλμανικό. Δηλαδή υπάρχει μια τεράστια υποκρισία. Έτσι, υπάρχει μια fully blown ομοφυλοφιλία, λεσβιασμός, γιατί πρέπει να ξέρετε ότι αυτές οι γυναίκες που κυκλοφορούν με την μπουρκα, που εγώ ήμουν, ας πούμε, 3 μήνες σε μια τάξη και ήταν μερικές μαθητές μου, δεν ήξερα ποιος είναι από κάτω. Δηλαδή δεν ήξερα ποιος δίνει εξετάσεις. Μπορεί να είναι η αδερφή του, ο αδερφός της από κάτω. Είναι και πρακτικά προβλήματα. Αλλά πάση είναι στο σπίτι τους μέσα, όπου συνήθως υπάρχει ένας χώρος που μπαίνει ο επισκέπτης και μετά είναι τα άδυτα. Υπάρχουν άδυτα που είναι πολύ όμορφα. Που είναι κήποι, που παίζουν μουσική, που δεν φοράνε τίποτα οι γυναίκες. Που είναι πολύ περιποιημένες, που είναι. Ξέρετε, άκουγα κάποιον αισθητικό που λέει ότι όλο αυτό το πράγμα που φοράς διατηρεί μια υγρασία στο δέρμα και είναι πολύ ωραία. Είναι μια διάσταση παραλογική, αλλά πάμε αυτά.
Λοιπόν, υπάρχει λοιπόν μια πολύ ζωντανή ομοφιλοφιλία, άνδρικη και γυναικεία σε όλο τον κόσμο, και απέραντη υποκρισία προς τα έξω. Έτσι, δηλαδή, σκόπου το χέρι, το πόδι, το τύπο περισσότερο τέλος πάντων, για να συνέλθεις, αλλά παράλληλα έχω χαρέμια, έχω τούτο, έχω εκείνο. Ξέρω ότι οι άνθρωποι είναι ομοφιλόφιλοι, αλλά δεν το λέω. Έτσι. Το Ισλάμ είναι κάτι που θα πρέπει να το απομυθοποιήσουμε. Ξέρετε, στην Ελλάδα, ίσως είναι συγγενικό θέμα αυτό που συζητάμε, στην Ελλάδα, κάθε τι που συζητάμε για τους μουσουλμάνους, κατευθείαν πάει στους Τούρκους. Δεν κάνουμε εμείς τζαμί εδώ, που οι Τούρκοι είναι στράκοι. Στην Αθήνα Τούρκοι δεν είναι Τούρκοι οι μουσουλμάνοι, κάθε άλλη. Και μερικοί δεν κάνουμε γιατί δεν κάνουμε Τούρκοι, γιατί κάτι κάνουν Τούρκοι, κάτι δεν κάνουν Τούρκοι. Οι Άραβες στην Δεξιά έχουν πατριαρχία. Υπάρχουν 6 πατριαρχία. Πού είναι τα πατριαρχία? Στη Γαλλία είναι τα πατριαρχία. Στη Ρωσία είναι τα πατριαρχία. Στην Ευρωπαϊκή είναι τα πατριαρχία. Τεράστιες περιοχές. Ξεχνάμε αυτά. Μια άλλη διαφορά είναι ότι η θρησκεία μας είναι 6 αιώνες νεότερη της μουσουλμανικής θρησκείας. Αυτό είναι το ζήτημα. Διαφορά για. Που λέτε. Ναι, αυτό να πω ότι εκεί οι εκκλησίες μας και τα πατριαρχία μας υπάρχουν. Εδώ εμείς. Αλλά το θέμα είναι ότι εμείς υπήρξαμε σε αυτές τις περιοχές πολύ πριν δημιουργηθεί η μουσουλμανική θρησκεία. Σωστό, αλλά δεν μας κουρέψαμε. Εμείς εδώ, να σας δώσουμε το πρόβλημα της Αθήνας. Η Αθήνα δεν μπορεί να αποφασίσει ότι θα κάνει ένα τζαμί. Υπάρχουν 220 σε βουλκανιζατέρ. Ναι, το πιλατρία, όπως λέγω. Το πιλατρία. Έχουμε λοιπόν, για να δείτε τι σημαίνει προσβολή στα μούτρα. Έχουμε 2 τζαμιά, τα έχουμε ξεπατώσει όλα τα τζαμιά. Έχουν μείνει μερικά. 2 όμως είναι, πώς να σας πω, εμβληματικά. Είναι αυτό που είναι στην πλατεία Μοναστηρακίου, Τζισταράκι, το Δόξα Πατρί, μεγάλο. Έχω οργανική ιστορία Αθηνών και έχουμε πολλούς. Ναι, όχι, σας λέω για την Αθήνα που εκεί είναι το τεράστιο. Είναι τεράστιος πληθυσμός, έτσι. Αλλά δεν θέλουμε να το κάνουμε. Έχουμε λοιπόν 2 εμβληματικά τζαμιά, τα οποία είναι το ένα στη μέση του Μοναστηρακίου, όπου έχουν βάλει μια έκθεση κεραμικής τελείως χάλια, απλώς για να γεμίζει, να μην είναι τζαμί δηλαδή. Και το Φετιχέ τζαμί, που είναι στους αέριδες μέσα, που είναι το τζαμί που έκανε ο Μωάμεθ ο προσθετής προς την ίδια μαμά του. Δηλαδή, ένα ιστορικό μνημείο, το οποίο είναι απλά κλειστό. Άδειο και κλειστό. Εμείς έχουμε αποφασίσει να συνομιλήσουμε. Δηλαδή, όλο αυτό το Ισλάμ που υπάρχει, όλη αυτή η ποίηση, η λογοτεχνία και η τέχνη, όλοι είναι τζιχάντ. Όλοι οι άνθρωποι του Ισλάμ. Εμείς λέμε, μόλις μιλήσεις για Ισλάμ, πας στα κάτω. Ο Μπιν Λάντεν και συζητάμε για το Ισλάμ. Δεν είναι στο Ισλάμ. Δεν ξέρουν οι Έλληνες το Ισλάμ. Και όλη αυτή η αγριάδα. Το κρυφό σχολείο διευκολύνει τους Έλληνες να συζητήσουν με τους ξένους ή με τους Τούρκους. Τι θα πει μιλέ, τι σημαίνει, δεν τους ενδιαφέρει τους Τούρκους στις θρησκείες. Δεν είχαν τέτοιο πρόβλημα, δεν υπήρχε λόγος να υπάρχει κρυφό σχολείο. Αλλά εμείς ζήσαμε ότι προσπαθούσαν να κάνουν τους Έλληνες μουσουλμάνους. Παραμένω, από τη στιγμή που δίνουν τους φόρους τους, τους ενδιαφέρει. Τα μοναστήρια που είναι στην Ελλάδα σήμερα, τα οποία είναι καστροπόλεις, σε ποια εποχή γίνανε, επί του κρατήτου. Έτσι. Τι άλλο μου είπατε? Απλά επειδή είμαι και εγώ εκπαιδευτικός, πώς το λέμε και τέλος πάντων θεωρώ ότι είμαι φεμινίστρια σε έναν βαθμό, επειδή ακριβώς στο πανεπιστήμιο έχω τελειώσει αγγλική φιλολογία. Επέλεξα ως ελληνικό μάθημα ροφολογία 2 εξάμηνα και όπως πολύ σωστά είπατε, ο αραβικός πολιτισμός έχει επιδείξει πολύ σημαντικά επιτεύγματα στη λογοτεχνία, στην ποίηση κτλ. Στη φιλοσοφία, στην επιστήμη, στις τέχνες. Ο κάθε λόγος έχει επιδείξει. Ο κάθε λόγος έχει επιδείξει. Δεν το συζητώ. Λάος. Ο κάθε λαός έχει επιδείξει. Απλά πρόκειται, επειδή ακριβώς αναπώ πάρα πολύ τις ομόφυλες μου και ειδικότερα να ακούω για κακοποίηση γυναικών, τράφικινγκ κτλ. Γίνομαι έξω φρενών. Είμαι λίγο σκεπτική στο ζήτημα, γιατί επειδή μελετήσαμε και το Κοράνι στα πλαίσια της αραβολογίας, είναι μια θρησκεία που δεν αναγνωρίζει νομική υπόσταση στη γυναίκα. Και είμαι λίγο προβληματισμένη με το πλήθος των μουσουλμάνων στη χώρα μου, γιατί έχουν δεχθεί μια. Πώς να το πω, έχουν δεχθεί. Όχι, η χώρα τους, επειδή έχουν δεχθεί από τη χώρα τους. Η γυναίκα για αυτούς είναι λίγο πιο κάτω. Με προβληματίζει πολύ αυτό. Να συμφωνήσω ότι είναι πάρα πολύ, όχι λίγο. Τι Κουράνι έχει διαβάσει εσύ, κυρία μου? Εδώ είμαστε. Δικό σας θέμα. Εγώ είμαι Ελληνίδα. Τι να κάνω. Πάντως εγώ, ειλικρινά σας λέω ότι θυμάμαι τον εαυτό μου να κάνουμε. Καλά, είπε κάτι.
Το σύστημα, όταν όμως έχεις ψυχολογικά προδιατεθεί για αυτόν τον άνθρωπο, αυτό που υπόθηκε εδώ, είναι αδύνατο να το καταλάβει. Ναι, δηλαδή, είναι δημοκρατική συζήτηση. Ναι, όχι, θέλω να σου πω. Εγώ μαζί σας σήμερα θέλω να σου πω. Στο YouTube έβγαλε ένας μαλάκας ένα τελείως έτσι. Και με τις προσβίες. Τώρα είναι και η Αγγλία και η Γαλλία. Αυτό δηλαδή, όταν θυμάσαι στην Αθήνα τι έγινε, όταν κάγει και καλά ένα Κοράνι, μπορεί να ήταν Κοράνι, μπορεί να μην ήταν με φωτοτυπία, δεν έχει σημασία. Ναι, το γνωρίζω το περιστατικό. Σπάσανε, ήταν κοντά στο Μαρφίν και δεν το θυμόμαστε, αλλά είχε κόλαση. Έτσι, λοιπόν, αυτή είναι σε πολύ μεγαλύτερο βαθμό το κλίμα που καλείται κάποιο να συζητήσει θέματα σκεπτικά, θέματα γυναικών. Θα ήθελα να μην σας αφήσω το θέμα το ταξικό. Δεν μπορώ να σας βοηθήσω πάρα πολύ όμως, γιατί είμαι ανάπηρος αυτό εγώ ως φιλελεύθερος. Δεν μπορώ να ζήσω σε πολλές λεπτομέρειες αυτές τις δυσκολίες. Βεβαίως, κάθε χαζός, ξέρετε όταν έχεις λεφτά, εξαγοράζεις αγόρια, κορίτσια, συμβόλαια, τηλεοράσεις, τη φήμη σου. Και βέβαια υπάρχουν άνθρωποι πάρα πολύ ευάλωτοι, υπάρχουν άνθρωποι πάρα πολύ γνωστοί που ήταν πάρα πολύ ευάλωτοι. Ο Χατζηδάκης άκουσε τα ανήρια όσα. Δεν ήταν από τους προκλητικότερους ανθρώπους, νομίζω. Και προφανέστατα οι πιο φτωχοί άνθρωποι και οι πιο φτωχές οικογένειες έχουν πολύ περισσότερο έντονη την έννοια του ματσίσμου, έτσι το καταλαβαίνετε αυτό. Οι αστεί είναι λίγο πιο νερόβραστοι σε αυτό, δεν τους ενδιαφέρει πολύ. Έτσι. Αλλά υπάρχουν άνθρωποι που έχουν καταστραφεί, επειδή ακούστηκε την ομοφυλοφιλή Βενίνα, από πάνω μέχρι κάτω. Δεν είμαι βέβαιος ότι υπάρχει πιο πολύ αθριότητα στους λαϊκότερες. Υπάρχει απλώς κάνουμε πάρα πολλά πράγματα και δεν λέμε. Δεν υπάρχει η θεωρητική υποστήριξη. Κάνουμε σεξ, αλλά δηλαδή κανένας δεν είναι ομοφυλόφιλος. Μπορεί να στυλογανόμαστε, αλλά είναι κάποια άλλη ομοφυλόφιλη. Αλλά δεν νομίζω ότι μπορεί τώρα να γίνει μια πολύ σοβαρή συζήτηση αν υπάρχει τόσο πολύ μεγάλη σχέση με αυτό που λέει ταξικό, πέρα από το γεγονός ότι όταν έχω λεφτά, μπορώ να έχω πλατινένια μύτη και να κάνω κόκα στο γραφείο. Και να είμαι υπουργός. Εντάξει, συνοηθήκαμε. Για την υποκρισία που λέτε μπορώ να καταθέσω τη μαρτυρία μου, επειδή τελικώς έχω στεντόρια φωνή και νομίζω ότι ακούγομαι. Όσο ακούω, δεν ξέρω πίσω τι κάνω. Δεν ακούμε. Επειδή δεν γνωρίζω, έχω στεντόρια φωνή. Είμαι κορύφια, η οργανική μου είναι απόσταση εδώ, που η οργανική μου είναι σε μια τοπικιστική κοινωνία που έχει επιδείξει πολύ μεγάλη υποκρισία σε θέματα ομοφυλοφιλίας, στην Κρήτη, Ρέθυμνο. Είχα ένα μαθητή, ο οποίος ας πούμε ήταν πολύ τσαμπουκά στην τάξη, από οικογένεια, όπως το λέμε, αρκετά ευκατάστατη. Κάποια στιγμή το πέρα, τι λέω παιδί μου, γιατί κάνεις αυτό το ένα και το άλλο. Και γενικά επειδή έχω καλή σχέση με τους μαθητές μου, μου λέει, ξέρετε γιατί αντιδρώ κυρία, δηλαδή και καμιά φορά και σε έκανε πολύ το μάγκα με τα αγόρια. Γιατί ο πατέρας μου λέει, μας εγκατέλειψε. Ηλικίας πρώτη ηλικίου, παιδί με καταγωγή από τον ορεινό Μιλοκότο, με μεγάλη οικονομική άνεση. Κυρία μου λέει, ο μπαμπάς μου μας εγκατέλειψε. Καλά, οικονομική βέβαια στήριξη πήγε, δεν ήταν το ζήτημα πλέον αυτό. Και στη ζει μου λέει με το φίλο του στη Θεσσαλονίκη. Με φρίκη παντελεπτορία αυτό. Και η κυρία μου λέει, φοβάμαι πάρα πολύ. Μου λέει, φοβάμαι πολύ με καταλήξω κι εγώ έτσι. Λογικό δεν είναι. Έτσι να σου πει, καταρχήν θεωρώ αδιανόητο ότι αυτό το βρήκε το θάρρος να του είπε ο πατέρας μου, το κομμενό του. Μπράβο σας. Μπράβο σας που δημιουργήσατε αυτή την άνεση, να σου το πει. Και τόσο έχω μια πολύ καλή σχέση με τα παιδιά. Ναι. Εγώ βέβαια του είπα ότι πρέπει να αγαπάς τον μπαμπά σου, ο μπαμπάς σου αγαπάει. Δηλαδή, μόλις μου υπήρχε οικονομική στήριξη, ο μπαμπάς μου θέλει να με πάρει διακοπές, εγώ δεν θέλω, ότι θα βλέπω τον κόμενο κτλ. Μου είχε πει βέβαια ότι οι γονείς είχαν παντρευτεί σε νεαρή ηλικία, όπως συμβαίνει σε αυτές τις περιοχές. Δεν μπορώ να γνωρίζω λεπτομέρειες, δηλαδή αν ο πατέρας του ήταν όντως κρυπτομοφυλόφιλος, σεξουαλικός, αλλά καταλαβαίνω το μικρός προσπαθούσε να βγάλει μια μάτσο νοοτροπία, γιατί έτρεμε στην ιδέα ότι μήπως ας πούμε καταλήξει ομοφυλόφιλος. Γίνησα γι' αυτό. Και απλά κατάλαβα ότι ο μπαμπάς του, οπότε κατάλαβα, ο μπαμπάς του κατηγορούσε τη μητέρα ότι γιατί δεν μου στέλνει στο παιδί για διακοπές. Το τελευταίο που ήταν το προβληματικό φαντάζομαι. Δεν γνωρίζω, δεν έχω δει τον μπαμπά, αφού ο μπαμπάς μένει στη Θεσσαλονίκη. Ακούστε, ίσως θα ήταν άδικο να φέρουμε από αυτή τη συζήτηση αν φύγαμε άλλο ένα θέμα που είναι από τα πολύ βαθιά νερά, το θέμα της, εγώ λέω, παιδοθεσίας. Επιτρέψτε μου δύο σημειολογικές παρατηρήσεις. Όχι
τεκνοθεσίας, γιατί δεν λέω για τα τεκνά, το τέκνο είναι από το τίκτο, άρα το σεξ είναι χρήσιμο φυσικό και αν δεν τίκτης, δεν, άρα πάει σε άλλη κατηγορία. Άρα παιδοθεσία, αυτό το παιδί που είναι μια ουσία, παιδοθεσία. Γιατί υιοθετώ ένα κοριτσάκι είναι σαν να λέμε παντρεύονται δύο λεσβείες. Δεν είναι ο άντρας. Δεν ξέρω, εσείς είστε εκπαιδευτικός και έχετε μια σαφή εικόνα του πώς τους γονείς των παιδιών σας είναι κατάλληλοι να τα μεγαλώσουν. Εκεί προφανώς δεν είναι ο μπόης, δεν υπάρχουν σχολές, δεν γίνεται τίποτα, αλλά θεωρητικά, έτσι, ένας άντρας και μια γυναίκα είναι εξ ορισμού κατάλληλοι να μεγαλώνουν παιδιά. Και εγώ να θυμηθώ μαζί σας ότι οι φυλακές είναι γεμάτες παιδιά ετεροφιλόφιλων γονιών. Ξέρετε, δεν υπάρχει ακόμα αυτή η πρωτοτυπία. Δεν τα έχουμε καταφέρει. Όλοι είμαστε παιδιά ετεροφιλόφιλων γονιών προς το παρόν. Άρα, φταίνε. Είναι κακό παράδειγμα, ας πούμε. Εγώ πώς το έπαθα εκεί. Δεν κόλλησα. Και από την άλλη, λέμε τώρα το παιδί που είναι στο ίδρυμα. Σήμερα άκουσα μια χώρα εγκρίνει και 3 παπάδες. 4. Λοιπόν, ποια είναι τα πρότυπα και καταρχήν πώς υπάρχουν 500.000, σύμφωνα με την απογραφή τελευταία, μονογονεϊκές οικογένειες. Θα πάρουμε. Η μαμά η οποία είναι, δηλαδή, τώρα, συγγνώμη για το παράδειγμα σε αυτό το χώρο, η αδερφή ξηρού είναι παιδιά ενός παπά και μιας παπαδιάς. Πείτε, είσαι ρατσιστής, χρησιμοποιείς κλισέ, ευχαριστώ, αλλά για να συναντηθούμε. Λοιπόν, υπάρχει μια διαδικασία στην παιδοθεσία που λέγεται καταλληλότητα του προσώπου να μεγαλώσει έναν νέο άνθρωπο, διότι καταρχήν σε αυτή τη συζήτηση το θέμα είναι το ένα θέμα, είναι το συμφέρον του παιδιού. Έτσι. Λοιπόν, και υπάρχουν κάποιες διαδικασίες που διαπιστώνουν κάποιος είναι κατάλληλος. Σε αυτή τη διαδικασία θέλουμε να είμαστε κι εμείς ψήφοι. Να μας βγάλουμε κατάλληλος. Να βγάλουμε κατάλληλο και τον κύριο και την κυρία. Εγώ δεν καταλαβαίνω γιατί είναι εξ ορισμού ακατάλληλος να μεγαλώσει ένα παιδί με ένα φίλο μου. Και η φίλη μου με τον άντρα της, αυτό το γνωστό ζώο, είναι εξ ορισμού κατάλληλη να μεγαλώσει και δεν τίθεται θέμα. Έτσι. Και νομίζω ότι με αυτό, δεν ξέρω αν θα φτάσουμε ακόμα στην παιδοφιλία, γιατί συνήθως είναι της μόδας να τα συνδέουμε όλοι, αλλά εδώ έχουμε μια πλήρη ανάπτυξη αυτής της συζήτησης που θα μπορούσε να απασχολήσει όλους τους ανθρώπους που έχουν φιλοφιλία. Εγώ για να κλείσουμε, γιατί περιμένει και η κινηματογράφηση. Δεν ξέρω αν είναι μια συζήτηση, αλλά θα ήθελα να σας πω ότι ευχαριστώντας για αυτή τη συζήτηση, νομίζω ότι τόσο οι οργανωτές, όσο και για εσάς, πρέπει να αποφασίσετε ότι την πατήσατε με τη συζήτηση, γιατί πρέπει να συνεχίσετε τουλάχιστον να σκέφτεστε αυτό το θέμα και να διευκολύνετε τους ανθρώπους που θέλουν καταρχήν και που δεν θέλουν μετά. Πονάει, αλλά μ' αρέσει, είναι ένα κλισέ το οποίο εγώ δεν φοβάμαι να το χρησιμοποιώ, γιατί σημαίνει. Λοιπόν, βοηθήστε αυτούς τους ανθρώπους να καταλάβουν ότι έχουν θέματα, ότι δεν θα χρειαστεί απαραίτητα να ψωνίζονται στο πάρκο και να δουν το γιο τους εκεί στη συστά του αδένερου. Μπαίνει ίσως ό,τι καλύτερο. Ή αν το έχουν σύνολο και δεν υπάρχει ένα θέμα, αλλά πρέπει να συζητήσουμε για αυτά τα θέματα. Είναι θέματα. Όλοι μας ξέρουμε έναν ομοφυλόφιλο, είναι πολύ ωραίο αυτό, έτσι. Είναι σαν να λέμε, μιλάμε για ράτσες φυτών, έτσι. Και ακόμα και στις επαρχιακές πόλεις που το πράγμα είναι πιο κλισέ, γιατί ακόμα και στα χωριά, η τρελή του χωριού που είναι στο τελευταίο σπίτι και πάνε για την πηδάνα, όλοι παπάς, ο δάσκαλος, είναι ένας τύπος ο οποίος είναι αποδεκτός. Μπορεί να είναι έτσι ένας σάκος του box, ένας άνθρωπος λίγο πιο γυναίκα, δεν ξέρω τι, αλλά είναι ένας και αν θέλετε και πολύ τρανς. Εγώ πρέπει να σας πω, η έκπληξή μου είναι ότι στο πέραμα υπάρχει ένας τρανς καθηγητής, στα Καμίνια υπάρχει ένας, τον οποίο στηρίζουν οι γονείς και οι μαθητές, τον λατρεύουν. Και το Υπουργείο είπε ότι μήπως εδώ που χάνει το πράγμα λίγο, αλλά δεν θα το πω ξανά. Λοιπόν, δεν είναι τα κλισέ όταν δεν συζητάς ειλικρινά εξορισμού απολυτέρα. Οι άνθρωποι έχουν κάνει πάρα πολλά βήματα. Οι άνθρωποι, για μένα, αν θέλετε, καταλήγοντας από την εμπειρία μου, δεν είναι ρατσιστές, είναι υποκριτές, το οποίο είναι χειρότερο από να είναι ρατσιστές. Οι άνθρωποι βγάζουν τα μάτια τους, δοκιμάζουν όλα τα κατοικίδια και όλα τα εργαλεία που εξέχουν, αλλά δεν θέλουν να συζητήσουν την ομοφυλοφιλία, δεν τον παίρνουν, δεν θέλουν να βγει το παιδί τους, η κόρη τους, δεν τους νοιάζει, αλλά θα αυτοκτονήσουν. Δηλαδή, χρειάζεται λίγο να αποφορτιστεί αυτή η κατάσταση. Η ομοφυλοφιλία και ο λεσβιασμός δεν θα αλλάξουν, δεν χρειάζεται κανένας τίτλος,
Το μόνο δείγμα για την ομοφυλοφιλία είναι αν σου σηκώνεται ή αν δεν σου σηκώνεται. Ας σεβαστούμε λίγο το κάτω κεφάλι στις παραλλαγές του και θα πάνε καλά. Ευχαριστούμε πάρα πολύ τον κύριο Βαλιανάτο για τη σημερινή του παρουσία εδώ. Σίγουρα η συζήτηση δεν σταματάει εδώ πέρα. Είναι μια πάρα πολύ καλή ευκαιρία να ξεκινήσει μια συζήτηση και να κάνουμε και άλλη συζήτηση, ειδικά για το θέμα. Η Αντιρατσιστική Πρωτοβουλία Κορίνθου έχει τέτοια πλάνα και τέτοια σχέδια για το μέλλον και θα χαρούμε πάλι να σας έχουμε κοντά μας. Σας ευχαριστώ πολύ και σας απειλώ ότι όποτε με καλέσετε θα έρθω. Μαζί μας ακολουθεί η προβολή της ταινίας Τρέλα, είναι Στρέλα, έτσι, σχετική με το θέμα που συζητάγαμε πριν. Επίσης, να πούμε ότι έχουμε καταπληκτικά μπλουζάκια με το logo της Αντιρατσιστικής Πρωτοβουλίας, φυσικά και το Kung Fu Panda. Μα θέλετε για την οικονομική μας ενίσχυση για το φεστιβάλ. Ευχαριστώ και καλή συνέχεια. Έχω μια λεπτομέρεια για την ταινία που θα δείτε, γιατί είναι ενδιαφέρουσα, θα βλέπετε άλλα από ό,τι θα βλέπετε, αλλά να σας πω γι' αυτό. Η Νίνα Ορφανού στην ελληνική δημοκρατία, στην πρώτη σύνοδο της Ελληνικής Ακαδημίας Κινηματογράφου, πήρε πρώτο βραβείο γυναικείου ρόλου. Δεν το έχει κόψει.